επόμενο τραγούδι το αφιερώνομαι πάντα στους μεγάλους καλλιτέχνες, και οι μεγάλοι καλλιτέχνες σπανίζουν στα πάλκα, σπανίζουν τις οθόνες. Και πού είναι μπρε κουμπάρε, θα σου πει κάποιος. Λοιπόν, πού είναι οι μεγάλοι καλλιτέχνες? Υπάρχουν παιδιά ανάμεσά σας και υπήρξαν ανάμεσά σας. Είναι όλοι αυτοί οι ανώνυμοι καλλιτέχνες που κάθε μέρα, που κάποια στιγμή νιώθουν μια μεγάλη ανάγκη να μας εκεράσουν το δημιούργημά τους της στιγμής, και έτσι βάλαμε σημαδάκια στη μνήμη μας. Ό,τι θυμάσαι από τη ζωή μας είναι μικρές αυταπαρνήσεις από την παρέα, από κάποιον που τόλμησε να εκφράσει το συναίσθημά του. Σε αυτούς τους μεγάλους παιδιά καλλιτέχνες, τους ανώνυμους, αφιερώνουμε το παρακάτω τραγούδι που έχει για κεντρικό ήρωα το πιο ταπεινό δημιουργό αυτού του κόσμου. Το τραγούδι λέγεται «Συνταγές Μαγειρικής». Πρόσθεσε ένα ποτήρι λάδι.